Έχουμε αντιληφθεί, νομίζω, τα τελευταία χρόνια εδώ στη Μεγάλη Παναγία, γιατί έχουμε ασχοληθεί πάρα πολύ και το έχουμε συζητήσει πολλές φορές, ότι αυτή η επένδυση θα είναι η καταστροφή της Μεγάλης Παναγίας. Θα είναι η καταστροφή της Βόρειας Χαλκιδικής, θα επηρεάσει ολόκληρη τη Χαλκιδική, και αν ανοίξει αυτό εδώ το μεταλλείο, θα ακολουθήσουν και πολλά άλλα σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, η οποία θα γίνει ένα απέραντο χρυσορυχείο και θα γίνουμε η χαβούζα των αποβλήτων όλων των εκμεταλλεύσεων της Βόρειας Ελλάδας και πιθανόν και των Βαλκανίων. Δεν θα επιτρέψουμε να γίνει καμία εκμετάλλευση στην περιοχή μας. Δεν έχουμε ούτε σπόνσορες, ούτε εταιρείες από πίσω, ούτε μας χρηματοδοτεί κανένας. Το κύριο επιχείρημα είναι ότι στην περιοχή μας θα επενδυθούν κάποια χρήματα. Θα επενδυθεί, λέει, 1,3 δισεκατομμύρια ευρώ. Δεν μας είπαν σε τι βάθος χρόνου. Είναι 1,3 δισεκατομμύρια, σε βάθος 30 χρόνων. Αν κάνετε έναν απλό υπολογισμό, είναι 50 εκατομμύρια τη χρονιά. Τους καλούμε να το ξανασκεφτούν. Να σκεφτούν πως μετά από αυτό το σχέδιο δεν θα ξαναυπάρξει τίποτα άλλο. Κανένα μέλλον, κανένα αύριο, καμιά προοπτική. Στις Φουριές θα έχουμε ανάπτυξη, επιφανειακό και υπόγειο, αλλά οπωσδήποτε επιφανειακού μεταλλείου και κατασκευή εργοστασίου εμπλουτισμού. Και όλα αυτά, όπως μας λέει το Υπουργείο, θα γίνουν με τους καλύτερους όρους. Οι όροι δεν αναφέρονται. Οι όροι, λέει, είναι αυτοί που συζητήθηκαν κατά τη μεγάλη κοινωνική διαβούλευση που έγινε στην περιοχή μας. Είδατε ακούσατε για κάποια κοινωνική διαβούλευση στην περιοχή? Μια συνάντηση της εταιρείας με το Υπουργείο έγινε στον Πολύγυρο. Οι συναντήσεις που ήταν να γίνουν στην Ερισσό, στη Μεγάλη Παναγία, στην Ολυμπιάδα, στο Στρατόνι κτλ. Με έναν μαγικό και για κάποιο λόγο που δεν κατάλαβε κανείς, αναβλήθηκαν και καταργήθηκαν. Εμείς ξέρουμε ότι το νερό, με διαβεβαιώσεις προφορικές του Δημάρχου μας, είναι πόσιμο. Οι αναλύσεις λένε άλλα. Ο υπεύθυνος φορέας για τα νερά σηκώθηκε και έφυγε προχτές από το καπί. Όλα αυτά θα γίνουν με τους αυστηρότερους κανόνες της επιστήμης και της τεχνικής. Όπως σας είπα, την επιστήμη και την τεχνική δεν την αποδεχτήκανε. Την επιστήμη και την τεχνική την θεωρήσανε σκουπιδόκαρτο. Δεν την σχολιάσανε καν. Η επιστήμη και η τεχνική δεν συμμετείχαν στην κοινωνική διαβούλευση που οργανώσανε στον Πολύγυρο. Στην επιστημονική προσέγγιση συμμετείχε μόνο η εταιρεία. Μόνο η εταιρεία κατέχει επιστημονική άποψη. Η προηγούμενη τη διέξ εταιρεία, κυρίες και κύριοι, έχει καταδικαστεί για αρχαιοκαπηλεία γύρω από εκείνον τον χώρο. Είναι ανίδεοι, δεν τη διαβάσανε. Πότε τη διάβασε τη μελέτη και την υπέγραψε ο Παπακοσταντίνου? Αυτές τις περιβόητες 4.000 επιστημονικής μελέτης ο Παπακοσταντίνου 3 μέρες έχει στο Υπουργείο. Πότε τη διάβασε αυτό το φαινόμενο? Λέει ότι θα ξύσει το βουνό, θα βάλει αυτό το υλικό στην άκρη και μετά θα αποκαταστήσει με αυτό το υλικό. Λέει λοιπόν το δασαρχείο, οι αποψηλωμένοι χώροι θα φυτευτούν μετά την αποκατάστασή τους με εδαφικό επίστρωμα πάχους τουλάχιστον 60 εκατοστών. Αυτά λέει η εταιρεία. Φυτικής γης με αυτόχθονα είδη. Δηλαδή ό,τι υπήρχε θα το ξαναφυτέψει η εταιρεία. Το ερώτημα που μπαίνει είναι από πού να περιέρθουν τα 1.068.000 κυβικά μέτρα γόνιμης φυτικής γης. Πού θα τα βρουν? Και θα πρέπει να είμαστε όλοι μέσα στον αγώνα, γιατί θα παίξω λίγο με το συναίσθημά σας. Αυτές οι μικρές φωνές που ακούτε που τρέχουν, οι παιδικές, είναι το μέλλον μας. Το μέλλον μας. Εάν πιστεύουμε ότι αυτές τις μικρές ζωές που είναι το μέλλον μας, τις φωνές, τις προορίζουμε για να γίνουν
τυφλοπέντικες μέσα στα μεταλλεία του Κόπολα, τότε να πάμε να πέσουμε να πνιγούμε στα βορφολήματα που και αυτά δεν τα έχουμε λύσει ακόμα. Ένα το κρατούμενο. Η εταιρεία στο Στρατόνι, στην περιοχή Πεκιάρικα, κάτω από τα νεκροταφεία, έχει αναγεννήσει 2 σειρές σπίτια στη σειρά που είναι της εταιρείας, τα οποία αποτελούνται από δωμάτια. Κάθε δωμάτιο έχει ασπριστεί, έχει μπει κρεβάτι, έχει μπει κουρτίνα, έχει μπει air condition και υπάρχει πληροφορία ότι περιμένουν κάποιους εργάτες του Μπόμπερα από το Κατάρ. Πρέπει να σηκωθούμε όλοι από τα σπίτια μας να βγούμε έξω. Σε αυτό τον αγώνα δεν περισσεύει κανείς. Όλος ο κόσμος, όλες οι ηλικίες, όλα τα φύλλα έξω. Όλοι πιασμένοι χέρι-χέρι να τυλίξουμε το βουνό, να μην αφήσουμε να τα κουμπίσει κανένα μηχάνημα. Μπήκαν στο Γάκαβο οι οχτροί. Τρύπες βαθιές ανοίξαν μες στη γη και στραγγιστήκαν τα νερά σε άλλα στρώματα βαθιά. Μπήκαν στο Γάκαβο οι οχτροί, στο ΕΣ ανοίξαν μες στη γη. Να προλάβουμε τον καρκίνο. Όχι να τον πάθουμε και μετά να τρέχουμε στις χημειοθεραπείες, στις ακτινοβολίες και να περιμένουμε αυτή την Παναγία να μας σώσει. Και πώς θα προλάβουμε τον καρκίνο? Όχι από τους άλλους τρόπους που διαβάζετε και σας λένε στις τηλεοράσεις, με την καλή διατροφή, με τον καθαρό αέρα, με το ένα και με το άλλο. Εδώ τον έχουμε δίπλα μας τον καρκίνο. Δίπλα μας. Και θα τον βάλουν και μέσα στα σπίτια μας. Εμείς είμαστε αναλώσιμο είδος. Αυτά τα παιδάκια εδώ, 3, 5, 10, 15 χρονών που παίζουν εδώ γύρω. Αναλώσιμο. Και καταλαβαίνετε τι σημαίνει αναλώσιμο. Είδος για ξόδεμα, όχι είδος για ζωή. Και εσείς θα διεκδικήσετε και εμείς όλοι μαζί τη ζωή. Κρανίου τόπος θα είναι ο τόπος μας. Επί γης κόλαση. Κόλαση. Όπου το κιάνιο και το αρσενικό ήρθε στην επιφάνεια, δηλητηρίασαν τα πάντα. Εμάς θα μας χαριστούν. Πιστεύετε τον όποιο Πάχτα και τον όποιο Μάχτα και καμιά δεκαριά ή κοσαριά πουλημένους επιστήμονες που υπογράφουν τις μελέτες σε πόνουν τα φράγκα και δίνουν καπνός και να δώσει κανείς και θα σας δώσει κανείς σημασία. Όχι. Να το ξέρετε, όχι. Όταν το τελευταίο δέντρο κοπεί, όταν το τελευταίο ποτάμι μολυνθεί, όταν το τελευταίο ψάρι πιαστεί στα δίχτυα μας, τότε θα καταλάβουμε ότι ο χρυσός δεν τρώγεται.